Ένα ήσυχο απόγευμα, ο Νίκος γύριζε σπίτι από το σχολείο. Ξαφνικά, το μάτι του έπεσε σε μια χούφτα χρυσά νομίσματα πεσμένα στο δρόμο. Τα μάτια του άστραψαν από ενθουσιασμό. Σκεφτόταν ήδη πόσα γλυκά μπορούσε να αγοράσει. Στο μυαλό του φαντάστηκε σοκολάτες, καραμέλες και γλυφιτζούρια να τον περιμένουν με ανυπομονησία. Μα τότε, ένας δυνατός θόρυβος τον έβγαλε από τις σκέψεις του. Στην απέναντι πλευρά του δρόμου, μια γιαγιά είχε σκοντάψει και είχε πέσει, μαζί με τις σακούλες της. Η γιαγιά προσπαθούσε να σηκωθεί, μα δεν μπορούσε. Ένα αυτοκίνητο που ερχόταν κατά πάνω της, κόρναρε δυνατά. Αυτό ήταν, σκέφτηκε ο Νίκος. Πρέπει να κάνω κάτι. Και χωρίς να διστάσει, έτρεξε, σταμάτησε το αυτοκίνητο και βοήθησε τη γιαγιά να σηκωθεί εγκαίρος. Η γιαγιά τον αγκάλιασε και τον ευχαρίστησε με ένα μεγάλο χαμόγελο. Μα τότε, ο Νίκος είδε πως τα νομίσματα είχαν εξαφανιστεί. Κάποιος άλλος τα είχε μαζέψει. Λίγο απογοητευμένος, αλλά σίγουρος πως είχε κάνει το σωστό, ο Νίκος χαιρέτησε τη γιαγιά και πήρε το δρόμο για το σπίτι του. Την επόμενη μέρα, περπατούσε πάλι στον ίδιο δρόμο, όταν άκουσε ξαφνικά μια φωνή να τον καλεί. Ήταν ο Ζαχαροπόλης. Τον πλησίασε και του ζήτησε να περιμένει. Του είπε πως είχε μάθει την ιστορία από τη γιαγιά και πως εκείνη του ζήτησε να του χαρίσει 3 σακούλες γεμάτες λαχταριστά γλυκά. Ο Νίκος, γεμάτος χαρά, πήγε στο πάρκο, κάθισε στον ήλιο και απόλαυσε τις λιχουδιές του με την καρδιά του γεμάτη. Γιατί όπως λένε και τα παραμύθια, η καλοσύνη πάντα βρίσκει το δρόμο της για να επιστρέψει.